Καλωσορίζουμε σήμερα στην Τρίπολη τα στελέχη του κινήματος αλλαγής που παραβρίσκονται σήμερα εδώ. Είναι μαζί μας ο Γιώργος Αρβανιτίδης, βουλευτής Θεσσαλονίκης, ο οποίος Β' Θεσσαλονίκης, ο οποίος θα κάνει και την κεντρική εισήγηση. Το θέμα μας είναι ότι εν ώψη της ιδεολογικής και πολιτικής μας συνδιάσκεψης, η οποία θα γίνει στις 14 και στις 15 του Μάρτη, σήμερα στην Τρίπολη γίνεται η περιφερειακή συνδιάσκεψη στελεχών του κινήματος αλλαγής με θέμα την κλιματική κρίση και γενικότερα την κλιματική αλλαγή. Αυτό είναι το ζήτημα, το θέμα το οποίο θα συζητήσουμε σήμερα στην Τρίπολη. Είναι ένα θέμα το οποίο μας απασχολεί. Η κλιματική αλλαγή έχει μπει εδώ και καιρό στη ζωή μας και εμείς σαν κίνημα αλλαγής επικαιροποιούμε τις θέσεις μας. Είχαμε πάντοτε θέσεις για όλα τα ζητήματα που απασχολούν τον τόπο μας. Σήμερα με αυτή τη συνδιάσκεψη και με αυτό που θα γίνει συνέχεια την πανελλαδική, το κίνημα αλλαγής επικαιροποιεί τις θέσεις του για το συγκεκριμένο θέμα. Αντίστοιχες περιφερειακές συνδιασκέψεις γίνονται σε όλες και στις 12 άλλες υπόλοιπες περιφέρειες της Ελλάδος, εξαιρεμένης της Αττικής, της 13ης περιφέρειας, και εκεί συζητάμε παρόμοια θέματα. Υπάρχει ένας κατάλογος θεμάτων 6 θεματικών ενωτήτων, τις οποίες θα τις επεξεργαστούμε, θα συζητήσουμε πάνω σε αυτές και με βάση αυτές θα έχουμε τις δικές μας ολοκληρωμένες θέσεις για τα ζητήματα που απασχολούν τη σύγχρονη κοινωνία. Δίνω αμέσως το λόγο στον Γιώργο τον Αρβανιτίδη και μετά θα μιλήσουν οι δύο βουλευτές του κινήματος αλλαγής της περιφέρειας Πελοποννήσου. Με μεγάλη χαρά βρίσκομαι στην Τρίπολη, στην Πελοπόννησο, στην πορεία για την συνδιάσκεψη στις 14 και 15 Μάρτη. Ξεκινάμε σήμερα πρώτη φορά τις περιφερειακές διασκέψεις εδώ με τα στελέχη από όλη την Πελοπόννησο. Το κίνημα αλλαγής αναζητά τη διαμόρφωση σύγχρονων θέσεων για το αύριο, για μια άλλη Ελλάδα. Έχουμε ανοίξει ένα διάλογο με την ελληνική κοινωνία και συνδιαμορφώνουμε μαζί θέσεις που αφορούν την κλιματική αλλαγή, όπως ανέφερε ο κ. Κεφαλός, την κλιματική κρίση και πώς θα την αντιμετωπίσουμε, τα ζητήματα της ενεργειακής μετάβασης που αφορούν ιδιαίτερα την περιοχή σας, τη Μεγαλόπολη και την Δυτική Μακεδονία, και τώρα τη βιομηχανική επανάσταση, τα ζητήματα του σύγχρονου κοινωνικού κράτους, τα ζητήματα της σοσιαλδημοκρατίας στην Ευρώπη. Είναι ανάγκη να προχωρήσουμε σε αυτή τη διαμορφώση θέσεων και να απαντήσουμε στους Έλληνες πολίτες για το αύριό τους. Φτάνει πια και αρκετά οι αντιθέσεις οι οποίες υπάρχουν στο δημόσιο διάλογο για το χθες. Οφείλουμε να απαντήσουμε για τα σύγχρονα προβλήματα του αύριο. Αυτό κάνουμε, το κάνουμε με συνέπεια, με πολιτική αυτοπεποίθηση και να είστε σίγουροι ότι το κίνημα αλλαγής θα διαμορφώσει τις θέσεις για τη βιώσιμη ανάπτυξη, για να δώσει απαντήσεις στη νέα γενιά για το πώς θα πορευτούμε από εδώ και πέρα. Σας ευχαριστώ. Όσον αφορά ποιες είναι οι κατακλείδη προτάσεις τις οποίες έχει το κίνημα αλλαγής για αυτό το θέμα και ιδιαίτερα στην Αρκαδία. Τι έχετε να πει στους Αρκάδες, το θέμα της ΔΕΗ, την απολυμνητοποίηση και ποια είναι η πολιτική γενικά, η κατακλείδη γενικά του κινήματος αλλαγής για την κλιματική αλλαγή. Ότι το πρώτο ζήτημα αφορά την άμεση δράση την οποία πρέπει να αναλάβουμε, διότι υπάρχει, για να σας πω, η μελέτη της Τράπεζας της Ελλάδας που αφορά ότι μη δράση απέναντι στο κομμάτι της κλιματικής αλλαγής μέχρι το 2100 θα κοστίσει στη χώρα 700 δισεκατομμύρια. Είναι τόσο μεγάλο το ζήτημα και αν δεν υπάρχει άμεση δράση σε όλα τα επίπεδα, γιατί η κλιματική κρίση αλλάζει το σύνολο της δραστηριότητάς μας, αλλάζει το πώς παράγουμε, αλλάζει τις κοινωνικές μας σχέσεις, αλλάζει την πολιτική προστασία σε κάθε τομέα, την ιατρική πιθανόν, σε κάθε τομέα τη βιοποικιλότητα. Σε κάθε τομέα λοιπόν χρειάζεται εξειδικευμένο σχέδιο και δράση. Και αυτό πρέπει να αναζητήσουμε. Τα ζητήματα που άμεσα μετά τις εξαγγελίες του Πρωθυπουργού υπήρχαν χωρίς περιεχόμενο, ότι το 2023 σταματάμε τις μονάδες παραγωγής στην Κυλίτη, μέχρι το 2028 με άμεσες αποφάσεις για το 2023. Εμείς υποστηρίζουμε ότι πρέπει να βρεθεί ένα μείγμα ενεργειακό στη χώρα. Καθένας, η επιχειρηματολογία, γιατί κοιτάξτε, τα προβλήματα στη χώρα μας που παρουσιάζονται, δεν είναι και το μεγάλο πρόβλημα του πλανήτη. Θα μπορούσαμε να είχαμε μια πιο ήπια προσαρμογή με σχέση κόστους και ωφέλειας. Και οι πολίτες πρέπει να κατανοήσουν ότι το κόστος διατήρησης πολλών μονάδων πιθανόν να είναι προβληματικό, αλλά και η κυβέρνηση να παρουσιάσει ένα πραγματικό σχέδιο, το οποίο θα αφορά
το ενεργειακό τμήμα της χώρας, την αυτάρκεια της χώρας και την ενεργειακή ασφάλεια και την αλλαγή του παραγωγικού μοντέλου στις περιοχές. Δεν μπορείς να καλείς πολίτες βία να τους αλλάζεις τη ζωή τους και την οικονομική τους δραστηριότητα, χωρίς να έχεις από πίσω ένα σχέδιο πραγματικό που μπορεί να δουλέψει, και όχι μόνο μέτρα οικονομικά και υποτιθέμενα προγράμματα. Χρειάζεται εκπαίδευση του κόσμου, χρειάζεται πραγματική στόχη, διαφορετική σε κάθε περιοχή, τοπικά αναπτυξιακά σχέδια. Αυτά πρέπει να αναζητήσουμε και σε αυτά πρέπει να απαντήσει η κυβέρνηση. Ανδρέα στην Αρκαδία και να τους ευχηθώ να έχουν το χρόνο να δουν τις ομορφιές, όσο πιο πολύ χρόνο έχουν. Εγώ θέλω να μιλήσω σχετικά με το θέμα της ΔΕΗ. Γιατί σε αυτά που είπε ο Γιώργος, συγκεκριμένα για το λεκανοπέδιο της Μεγαλόπολης. Κοιτάξτε, οι προτάσεις που υπήρξαν για την ΔΕΗ διαχρονικά ήταν τρεις. Υπήρξε η πρόταση της ΔΕΗ για τη ΔΕΗ με τη μικρή ΔΕΗ που εξασφάλιζε τη βιωσιμότητα στο δημόσιο τομέα το μεγαλύτερο κομματιού της ΔΕΗ και θα μπορούσε να δώσει τη δυνατότητα ώστε να υπάρξουν επενδύσεις. Και βεβαίως θέλω να σας εξηγήσω και να σας πω ότι τότε στο σχέδιο της μικρής ΔΕΗ δεν υπήρχε πώληση μονάδας στο λεκανοπέδιο της Μεγαλόπολης. Καμία πώληση μονάδας. Δυστυχώς τότε ήταν μια πρόταση την οποία την κάναμε εμείς ως χώρος, την επεξεργαστήκαμε και την αλλάξαμε. Και τότε έλεγε τότε ο ΣΥΡΙΖΑ ότι ήταν μια πρόταση που θα διαλύσει τη ΔΕΗ. Ήρθε ο ΣΥΡΙΖΑ, έφερε την πώληση των μονάδων της ΔΕΗ στη Μεγαλόπολη και την οδήγησε στην απαξίωση και βεβαίως έστρωσε το δρόμο στη Νέα Δημοκρατία, η οποία έρχεται τώρα με ευκολία, όπως τα είπε ο Γιώργος, και λέει να κλείσουν οι μονάδες. Άρα πρέπει να ξέρουν όλοι τις ευθύνες που έχουν διαχρονικά και τις προσπάθειες, αλλά και τις προτάσεις τις διαφορετικές, οι οποίες οδηγούσαν σε αξιοποίηση της ΔΕΗ και σε αυτό που είπε ο Γιώργος, σε ένα διαφορετικό μείγμα. Γι' αυτό και η πρόταση του ΠΑΣΟΚ, του Κινήματος Αλλαγής, είναι εντελώς διαφορετική τόσο από τη Νέα Δημοκρατία όσο και από το ΣΥΡΙΖΑ. Και αυτό το ξέρουν και οι Αρκάδες και όσον αφορά το λεκανοπέδιο. Είχαμε τον Γιώργο τον Αρβανιτίδη, που σε μια μέρα τόσο δύσκολη είναι εδώ κοντά μας. Να ευχαριστήσω τον Οδυσσέα, τον Γιώργο, τη Διαμάντο, τα παιδιά που προσπάθησαν και έχουν φέρει αυτό το αποτέλεσμα για να γίνει μια συνδιάσκεψη, να κουβεντιάσουμε, να αναλύσουμε θέσεις, προγράμματα για το τι μέλη γενέστε από εδώ και πέρα. Σίγουρα τα προβλήματα εδώ στην περιοχή σας, εδώ στην Αρκαδία, είναι πολλά. Ειδικά μετά την εξαγγελία της κυβέρνησης για την απολυτιμητοποίηση, σίγουρα ένας κόσμος θα μείνει χωρίς δουλειά. Εδώ θα πρέπει εμείς να σκύψουμε το κεφάλι, να βρούμε λύσεις, να δώσουμε προοπτική στον κόσμο. Ό,τι ακούμε μέχρι σήμερα δεν πιστεύω ότι είναι προς τη σωστή κατεύθυνση και ότι θα μπορέσουμε να ξεπεράσουμε το μεγάλο θέμα της απολυτιμητοποίησης. Θέλει λοιπόν από μας συνεργασία με όλους τους φορείς να βρούμε τη βέλτιστη πρόταση που πρέπει να κάνουμε ώστε πραγματικά η Μεγαλόπολη που θα αντιμετωπίσει το πρόβλημα τα επόμενα χρόνια να βρει τη λύση. Αυτά θέλω να σας πω, κάτι άλλο. Κύριε Πουλιά, επειδή είστε στον τομέα υγείας του ΠΑΣΟΚ, θα θέλω να μας πείτε και δύο λόγια. Εάν η κυβέρνηση καθυστέρησε ή ενήργησε άμεσα όσον αφορά για τον κορονοϊό πυρετό. Ξέρουμε ότι από την περασμένη Παρασκευή είχαμε εισρωές. Από την περασμένη Παρασκευή είχαμε εισρωές Ελλήνων από την Ιταλία. Δεν πάρθηκαν τα μέτρα στα αεροδρόμια και στα λιμάνια της Πάτρας ιδιαίτερα. Και καθυστέρησε πολύ η κυβέρνηση. Πιστεύετε ότι κάτι πήγε λάθος? Ακούστε να σας πω. Το θέμα με τον κορονοϊό είναι ένα θέμα πάρα πολύ σοβαρό. Εμείς από την πρώτη στιγμή έχουμε επιλέξει να κρατάμε χαμηλά το θέμα. Το έχουμε επιλέξει συνειδητά. Δεν είναι ώρα αυτή τη στιγμή να πηγαίνουμε να κάνουμε αντιπολίτευση για να λέμε πράγματα, γιατί είναι ένα θέμα το οποίο ο κόσμος το αντιλαμβάνεται διαφορετικά. Μια κουβέντα δικιά μας μπορεί να ξεσηκώσει η θύελα. Για πρόοψη δεν μπορούσε να γίνει. Λοιπόν, ακούστε να δείτε. Από την αρχή η κυβέρνηση πήρε κάποια μέτρα προς τη σωστή κατεύθυνση. Είπαμε όλοι και εμείς και οι άλλες πολιτικές δυνάμεις, γιατί είχα πάει στο Υπουργείο σε μια κοινή σύσκεψη και δεν είχε έρθει ακόμα το κρούσμα στη χώρα μας. Περιμέναμε. Απλά δεν περιμέναμε ότι το κρούσμα θα ερχόταν από την Ιταλία.
Λέγαμε ότι κάποια στιγμή θα έρθει και σε εμάς. Ήρθε όμως πολύ πιο γρήγορα. Τι γίνεται από εδώ και πέρα. Μέρες, δύο μέρες ήταν για την Ιταλία. Και όφυλα να. Από εδώ και πέρα. Γιατί ο κόσμος στην Ιταλία. Από εδώ και πέρα. Και φύγουν οι Έλληνες. Ακούστε να σας πω. Από εδώ και πέρα. Το θέμα πρέπει να υπάρξει. Πρέπει να υπάρξει ψυχραιμία για να αντιμετωπίσουμε αυτό το φαινόμενο του κορονοϊού. Εάν δεν έχουμε ψυχραιμία και αν εμείς οι πολιτικές δυνάμεις δεν δείξουμε την απαραίτητη ψυχραιμία, δεν θα μπορέσουμε να πετύχουμε το στόχο μας. Τα μέτρα που πάρθηκαν στην Κίνα, τα είδατε όλοι, τα ακούσατε, ήταν μέτρα τα οποία πειθάρχησαν. Έγιναν περιορισμοί πόλεων, μεγάλων εκτάσεων, αλλά οι Κινέζοι πειθάρχησαν. Εδώ στη χώρα μας είναι τελείως διαφορετικά τα πράγματα. Οι ασθενείς ήταν όμως από την Ιταλία, ήταν το πρόσφατο. Δεν ξέρω να μην κάνω διάλογο. Να κλείσει ο ιός. Έτσι κι αλλιώς κάποια στιγμή, όπως έχει πάει σε όλες τις χώρες της Ευρώπης, θα ερχόταν και στη χώρα μας. Το θέμα είναι εμείς τι κάνουμε ώστε αυτό το φαινόμενο να το αντιμετωπίσουμε όσο το δυνατόν καλύτερα.